Πάμε να δούμε χριστουγεννιάτικες ιστορίες για παιδάκια από 3 ετών και πάνω. Ποιος έκλεψε το σκούφο του Άγιου Βασίλη? Εκδόσεις Πατάκη, ένα βιβλίο γεμάτο παραθυράκια, φανταστική εικονογράφηση, ξετρελάθηκα. Βλέπουμε μέσα το σπίτι του Άγιου Βασίλη, ο οποίος Άγιος Βασίλης έχει χάσει το σκούφο του και εμείς ψάχνουμε να τον βρούμε. Στην ίδια φιλοσοφία είναι και αυτό το βιβλίο, Χριστούγεννα στο Μεγάλο Δέντρο, πάλι τις εκδόσεις Πατάκη. Και αυτό είναι ένα βιβλίο γεμάτο παραθυράκια. Με ξετρελαίνει η εικονογράφησή του, γι' αυτό και τα διάλεξα κιόλας. Βλέπουμε το εσωτερικό ενός μεγάλου δέντρου και όλα τα ζωάκια που μένουν σε αυτό ψάχνουν να βρουν το φίλο του στο σκύρο που έχει χαθεί. Πάμε να δούμε βιβλία από τις εκδόσεις Μετέχμιο. 5 νύχτες μέχρι τα Χριστούγεννα. Είναι μία ιστορία με μπόλικο χιούμορ, φανταστική εικονογράφηση για ένα παιδάκι που ανυπομονεί να έρθει η μέρα των Χριστουγέννων. Τα μικρά μεγάλα δώρα. Είναι μία ιστορία που μιλάει για τη μαγεία των Χριστουγέννων με ζωάκια του δάσους. Ο γάτος των Χριστουγέννων. Νάτος ο γάτος. Ο Αφράτος είναι ο γάτος του ο Άγιο Βασίλη. Ο οποίος γάτος θέλει πολύ να τον βοηθήσει, αλλά το μόνο που καταφέρνει είναι να βάζει σε μπελάδες τον αγαπημένο Άγιο των παιδιών. Ένα βιβλίο από τις εκδόσεις Μάρτης. Πώς κατεβαίνει ο Άγιος Βασίλης από τις καμινάδες. Χιουμοριστικό, εφάνταστο βιβλίο, με διάφορες ιδέες για το πώς μπορεί ο Άγιος Βασίλης να μπαίνει στα σπίτια και να μας αφήνει τα δώρα. Εσείς πώς νομίζετε ότι μπαίνει? Πάμε να δούμε 2 υπέροχα βιβλία από τις εκδόσεις Διαπύρη Πυραμίδα. Το πιο υπέροχο δώρο του κόσμου. Είναι μία συγκινητική ιστορία που μιλάει για το υπέροχο δώρο της φιλίας. Το κόκκινο γυλαίκο του Ρόμπιν. Σίγουρα το έχετε δει πολλές φορές αυτό το βιβλίο, όμως είναι ένα βιβλίο που πρέπει να το έχετε. Ο μικρούλης Ρόμπιν χαρίζει στους φίλους του όλα τα ζεστά του γυλαίκα, καταλήγοντας στην παραμονή των Χριστουγέννων μόνος. Είναι ένα βιβλίο που μιλάει για την αξία της προσφοράς και της φιλίας. Πάμε να δούμε εκδόσεις Ίκαρος. Είναι μία συλλογή με 3 βιβλία, ένα σπίτι για το ποντικάκι των Χριστουγέννων, ένα δώρο για τους φίλους μου και Άι Βασίλη, θέλω ένα φίλο. 3 βιβλία υπέροχα, με πάρα πολύ ωραία επίσης εικονογράφηση. Έχει και στοιχεία που γυαλίζουν μέσα. Και ναι, μιλάει για τη φιλία, την προσφορά, την αξία του να μοιράζεσαι και όλα αυτά αποτελούν τη μαγεία των Χριστουγέννων. Αυτό είναι ένα ακόμα βιβλίο το οποίο έχω ξεχωρίσει. Δεν ξέρω αν θα καταφέρετε να το βρείτε. Ψάχτε το. Ένα δώρο για τον καθένα. Θα σας δείξω πώς είναι μέσα. Ένα βιβλίο για την αξία του δώρου και τη χαρά που νιώθουμε όταν το προσφέρουμε. Και τελευταίο,
Η Χιονονυφάδα είναι η ιστορία μιας χιονονυφάδας και της Νοέλ. Αν θέλουμε κάτι πολύ και επιμείνουμε και προσπαθήσουμε, σίγουρα θα το αποκτήσουμε. Πολύ ιδιαίτερη ιστορία. Αυτά είναι μερικά από τα βιβλία που έχω επιλέξει εγώ και μου αρέσουν πολύ και τα έχω αγαπήσει, το ίδιο και τα παιδιά. Φυσικά θα βρείτε πάρα πολλά βιβλία για να διαλέξετε αυτό που σας ταιριάζει. Σας χαιρετώ και θα επανέλθω με το βίντεο για βιβλία για μεγαλύτερα παιδάκια.